πιστεύω να είναι αυτός δράβος της φορείας. Ποιος δράβο καλέ, αυτός είναι από τους Μάουρο. Θα σου πω, στο κάτω-κάτω εμείς έχουμε να κρύψουμε τίποτα. Δεν έχουμε. Σε 100 παραγγελίες τις 3 τις τυπάμε. Ελένη. Άσε με, θα τον φτιάξω εγώ. Πρόσεξε. Τι θα πάρει το κουκλί? Ό,τι καλύτερο έχετε. Τι προσφέρετε? Ό,τι τραβάει η όρεξή σου. Θέλεις μια μαύρη? Μαύρη. Βεβαίως είναι πάρα πολύ δροσερές και εισαγωγή σε μόλις τις φέραμε απ' έξω. Έτσι, Ξανθές έχετε? Έχουμε μωρά, αλλά δεν τη ζητάνε, δεν τραβιέται πια η ξανθιά. Ενώ τη μαύρη να την πιεις στο ποτήρι. Πού να την πιεις αγάπη μου, στο τασάκι. Τασάκι. Πόσο πάει? Κοίταξε, δεν θα χαλάσουμε στην τιμή. 1 χιλιάρικο η μικρή, 1,5 χιλιάρικο η μεγάλη. Πιο ακριβή η μεγάλη. Βέβαια, γιατί με τη μεγάλη παίρνεις μία, τη βρίσκεις κατάρισες. Ενώ μικρή πρέπει να πάρεις 2-3. Α, πάνε και μαζί δυο-δυο. Πάντως οι τιμές σας είναι οι πιο χαμηλές στην πιάτσα. Γιατί? Γιατί εμάς μας ενδιαφέρει η κατανάλωση. Εμείς δεν θέλουμε να μπει εδώ μέσα παλάτια να τα αρπάξουμε. Εμείς θέλουμε να έχει δουλειά το μαγαζί. Θέλουμε πολλούς πελάτες. Αλλά δεν μου είπε το κουκλί. Τι θα πάρει? Θέλω κάτι special. Α, τα special. Τα κάνει ο Νικόλας. Αυτός εκεί, ο Μαντραχαλάς, είναι και αυτός στο κόρπο, Βέβαια, αυτός είναι ο αρχηγός. Αλλά εμείς τα κορίτσια κάνουμε τα απλά. Τα special τα κάνει μόνο ο Νικόλας. Αυτή εκεί η Ξαφιά, τι ξέρει να κάνει? Τι ξέρει, μωρέ, αυτή είναι νεοσύλλεκτη, τώρα τη φέραμε. Εγώ της δείχνω. Στη δασκάλα, Κοίταξε, δεν θέλω να περιαυτολογήσω, αλλά υπάρχουν πελάτες που έρχονται ειδικά για μένα χρόνια τώρα. Αλλά με την κουβέντα δεν είπαμε. Τι θα πάρει το κουκλί? Νικόλα, κάνε το special στον κύριο. Όχι, ό,τι ήταν να κάνω το έκανα. Χαίρετε, χαίρετε. Αυτός ήρθε με μουστάκι.